Γεια σας παιδιά, σήμερα χτες είχα κάνει το καινούργιο μου κανάλι και σήμερα θα κάνω το καινούργιο μου βίντεο. Λοιπόν, πατάμε το καμπόκα και όπως βλέπετε εγώ τώρα είμαι χαρούμενη που θα κάνω το καινούργιο μου βιντεάκι. Λοιπόν, πατάμε στο καμπόκα και τώρα εξηγητά, δεν ξέρω. Έχουμε βέβαια, παιδιά, σήμερα στο βίντεο θα σας δείξω όλα τα μέρη, γιατί μπορεί να μην τα ξέρετε. Κοιτάξτε, δεν έχω όλα αυτά τα σπίτια που με εκεί λέτε ότι τα έχουν ειδικά στην Αμερική. Όμως κάτι έχω κι εγώ. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο σπίτι που κάνει διαμέρισμα και γιατί είναι μόνο ένα δωμάτιο. Είναι όμορφο, έχει και όλα, τα έχει όλα. Λοιπόν, παιδιά, εμείς συνεχίζουμε. Να σας δείξουμε όλο το μέρος. Λοιπόν, εδώ πέρα όπως βλέπετε αυτές τις φατσούλες είναι θέατρο. Λοιπόν, εκεί πέρα πηγαίνουμε για να δούμε, να έχει ποκό και έχει ποτά. Εδώ έχει στολές για να κάνουμε το θέατρο. Οκ. Κάτι χάλασε το παιχνίδι που λέτε. Βγαίνουμε έξω και τώρα πάω να σας δείξω και τα άλλα μέρη. Λοιπόν, ας πάμε. Εκεί πέρα που καταλαβαίνετε έχει σκυλάκι, τηλέφωνο και κάποια δωμάτια. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τι είναι, όμως κανονικά είναι μαγαζί. Όλοι το ξέρετε. Όποιος έχει παίξει το καμπόκο, όποιος δεν έχει παίξει. Λοιπόν, αυτοί είναι οι χαρακτήρες μου. Πήγα να αγοράσουν κάτι, όχι εσύ. Άστο τώρα, σας δείχνω μόνο το μέρος. Να, εδώ είναι τα παιχνίδια, εδώ είναι τα κινητά, εδώ είναι κάτι προσωπικά πράγματα για το σπίτι και εδώ είναι κάτι ζωάκι και τέτοια και φαγητό και παιχνίδια και πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ που όπως βλέπετε ένα ψαλίδι, είναι κομμωτήριο. Λοιπόν, θα το δείτε, όποιος δεν έχει παίξει ποτέ το καμπόκα και είναι καινούριο σε αυτό. Λοιπόν, κάτι λέει βλακές στη τηλεόραση όμως. Λοιπόν, τώρα θα πατήσουμε εδώ. Όπως βλέπετε έχει ένα ρούχα και τέτοιο που είναι σαν ζελοτέπι που ανοίγει και φτάσαμε. Είναι μαγαζί για ρούχα. Και εδώ φτιάχνει τα ρούχα ο άνθρωπος. Λοιπόν, πάμε σε άλλο μέρος. Τώρα θα πάμε εδώ που τα πιο πολλά πράγματα τα έχω πάρει εγώ. Λοιπόν, ναι, όπως καταλάβατε, εδώ τα παίρνω τα πράγματα. Είναι ταχυδρομείο, κάπως έτσι. Δεν λέω καλά τη λέξη, όμως συνεχίζουμε. Λοιπόν, φτάσει πιο γρήγορα, ό,τι να περιμένουμε. Λοιπόν, ας πάμε στο κινέζικο που προφανώς εκεί έχει τούρτες, κάτι νόστιμα πράγματα για να πάρει, για να φάνε. Να, εδώ είναι το σούσι, εδώ είναι καυτερές σούπες, πατάτες και τέτοια, πίτσα τέλεια, πώς λέγεται ρε παιδιά, να τούρτες και εγώ τυριά μαζί με δεν ξέρω τι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Νομίζω με μακαρονάκια τα μικρά και με... Δεν ξέρω ρε παιδιά. Τώρα πάμε, παιδιά, έχω ακόμη 2 μέρη να σας δείξω που είναι. 2 μόνο. Είναι αυτό το παλιό, το φτωχό μέρος. Όμως πάλι κάτι έχει. Μπορεί κάτι να κρύβουν εκεί μέσα, όχι είναι παλιό ρε παιδιά. Γιατί κοιτάξτε, δεν ξέρω. Λοιπόν, έχω αυτό το μέρος και αυτό, ποιο λέτε να σας δείξω από αυτό. Φυσικά και αυτό, γιατί φαίνεται πιο ενδιαφέρον. Λοιπόν, όπως δεν έχει παίξει ποτέ το παιχνίδι, εκεί πέρα υπάρχουν όσο φαγητά, πίτες, χάμπουργκερ, κάτι τέτοια, κροτσανάκια, ψημένα, πιτάκια, δεν ξέρω, αλεύρι, ντομάτα, τούτες μπορεί να κάνεις. Ό,τι θες. Να, ένας καφές εγώ, δεν ξέρω, καπουτσίνο, δεν ξέρω τι έχει εκεί. Παναγιάτα. Μην τρίχεσαι κάτι. Δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε σε αυτό το μέρος. Λοιπόν, εκεί πέρα συνήθως είναι εκεί που φτιάχνουμε τους χαρακτήρες. Εδώ να πατήσεις. Εκεί που βλέπεις που πατάει αυτό το μπλε κουμπάκι που είναι σαν τα βίντεο.
θα πας για να φτιάξεις χαρακτήρα. Όμως εγώ δεν έχω τέτοιους πλούσιους χαρακτήρες, εγώ έχω αυτοί τους φτωχούς χαρακτήρες. Λοιπόν, το κείμενο είναι πιο όμορφη από ποτέ. Λοιπόν, και αυτό το τελευταίο μέρος. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και εγγραφή και μην ξεχάσετε να πατήσετε το κάμενο κομμάτι για να μην ξεχάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Γεια!